Γεια σας φίλοι μου, όλοι θέλουμε η επιδερμίδα μας να δείχνει υγιής και λαμπερή, σωστά? Το ενδιαφέρον είναι ότι η ομορφιά πηγάζει πραγματικά από μέσα μας. Γνωρίζατε ότι υπάρχουν τροφές που μπορούν να κάνουν θαύματα για την επιδερμίδα και την υγεία σας. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για 7 υπερτροφές που θα σας βοηθήσουν να αποκτήσετε τη λαμπερή επιδερμίδα και το υγιές σώμα που πάντα ονειρευόσασταν. Θα ανακαλύψουμε τα μυστικά αυτών των θαυματουργών τροφών και θα δούμε πώς μπορείτε να τις εντάξετε στην καθημερινότητά σας. Και αυτό δεν είναι όλα. Μείνετε μαζί μας μέχρι το τέλος, γιατί θα σας αποκαλύψω μια υπερτροφή που θα αλλάξει τον κόσμο της ομορφιάς σας. Ετοιμαστείτε να κρατήσετε σημειώσεις και να υποδεχτείτε το νέο, λαμπερό και γεμάτο ενέργεια εαυτό σας. Ας ξεκινήσουμε με ένα φρούτο στάρ, το αβοκάντο. Γεμάτο με υγιή λίπη, το αβοκάντο είναι ένα πραγματικό δώρο για την επιδερμίδα σας. Έχετε ακούσει ποτέ για τα ω3 λιπαρά οξέα? Είναι απαραίτητα για την ενυδάτωση της επιδερμίδας από μέσα προς τα έξω. Σκεφτείτε το αβοκάντο σαν μια φυσική ενυδατική κρέμα που αφήνει την επιδερμίδα σας απαλή, λία και λαμπερή. Και το καλύτερο, είναι απίστευτα ευέλικτο στην κουζίνα. Προσθέστε το στις σαλάτες σας για μια κρεμώδη υφή, απλώστε το σε φρυγανιές για ένα νόστιμο σνακ ή φτιάξτε ένα λαχταριστό γκουακαμόλε. Το αβοκάντο είναι ο τέλειος συνδυασμός ομορφιάς και γεύσης. Προσωπικά, λατρεύω να τρώω αβοκάντο με βραστό αυγό και ντομάτες για πρωινό. Είναι υγιεινό, θρεπτικό και γεμάτο ενέργεια για όλη την ημέρα. Εσείς πώς προτιμάτε να τρώτε το αβοκάντο? Μοιραστείτε την αγαπημένη σας συνταγή στα σχόλια, ανυπομονώ να τη μάθω. Ώρα για το σολομό, ένα νόστιμο ψάρι γεμάτο με ευεργετικές ιδιότητες για την επιδερμίδα σας. Ο σολομός είναι μια εξαιρετική πηγή ω3 λιπαρών οξέων, τα οποία είναι απαραίτητα για την καταπολέμηση των φλεγμονών και τη διατήρηση της νεανικής όψης της επιδερμίδας. Ξεχάστε τις ακριβές αντιγυραντικές κρέμες, ο σολομός είναι το μυστικό σας για λαμπερή και σφριγγυλή επιδερμίδα. Εκτός από την επιδερμίδα, ο σολομός ωφελεί και τη συνολική μας υγεία. Πλούσιος σε πρωτεΐνη, βοηθά στην αποκατάσταση των μειών μετά την άσκηση και στην υγεία της καρδιάς. Εντάξτε το σολομό στο διαιτολόγιο σας 1-2 φορές την εβδομάδα για να απολαύσετε όλα τα ωφέλη του. Μπορείτε να τον μαγειρέψετε με πολλούς τρόπους. Ψητό στο φούρνο με λεμόνι και μυρωδικά, στον ατμό με λαχανικά ή ομό σαν σασίμι για μια πιο ελαφριά επιλογή. Μην σας ξεγελάει το μικρό τους μέγεθος, τα μύρτιλα είναι γεμάτα αντιοξειδωτικά. Αυτά τα νόστιμα μούρα είναι ο σύμμαχός σας στην καταπολέμηση των ελεύθερων ριζών, οι οποίες ευθύνονται για τη γύρανση της επιδερμίδας. Φανταστείτε τα αντιοξειδωτικά σαν μικρούς στρατιώτες που προστατεύουν την επιδερμίδα σας από εξωτερικές επιθέσεις, όπως η ρύπανση και η περιόδης ακτινοβολία. Καταναλώνοντας τακτικά μύρτιλα, προσφέρετε στην επιδερμίδα σας την καλύτερη προστασία και μια καθαρή λαμπερή όψη. Μπορείτε να τα απολαύσετε σκέτα, για σνακ ή επιδόρπιο. Επίσης μπορείτε να τα προσθέσετε σε σμούδις, φρουτοσαλάτες ή γιαούρτι, χαρίζοντάς τους γεύση και μια δόση αντιοξειδωτικών. Η συμβουλή μου, να έχετε πάντα κατεψυγμένα μύρτιλα στο ψυγείο. Προσθέστε τα στο νερό σας για γεύση και φρεσκάδα. Θυμάστε τον Ποπάι και την απίστευτη δύναμή του μετά από μια μερίδα σπανάκι. Δεν είναι τυχαίο που αυτό το πράσινο φυλλώδες λαχανικό είναι τόσο δημοφιλές. Το σπανάκι είναι πλούσιο σε βιταμίνες C και E, οι οποίες είναι εξαιρετικά ευεργετικές για την επιδερμίδα. Αυτές οι βιταμίνες συνεργάζονται για να ενισχύσουν την παραγωγή κολαγόνου, μιας πρωτεΐνης απαραίτητης για την ελαστικότητα και τη σφριγγυλότητα της επιδερμίδας. Επιπλέον, προάγουν την αναγέννηση των κυττάρων, προστατεύουν από τις βλάβες που προκαλεί ο ήλιος. Και δεν τελειώνουμε εδώ. Το σπανάκι είναι και ένα εξαιρετικό αποτοξινωτικό, βοηθώντας στην αποβολή των τοξινών από τον οργανισμό, κάτι που συμβάλλει σε μια καθαρή και λαμπερή επιδερμίδα. Προσθέστε σπανάκι στις σαλάτες, τα σμούδις, τις ομελέτες σας, ακόμα και στα ζυμαρικά σας. Ταιριάζει υπέροχα με πολλά υλικά και συνταγές, χαρίζοντας φρεσκάδα και γεύση. Έκτο μυστικό. Αναζητάτε ένα διάλειμμα γεμάτο γεύση και ευεξία. Τότε απολαύστε ένα φλιτζάνι πράσινο τσάι.
Εκτός από την απαλή και δροσιστική του γεύση, το πράσινο τσάι είναι ένας πραγματικός φίλος για την επιδερμίδα σας. Πλούσιο σε αντιοξυδωτικά, το πράσινο τσάι καταπολεμά τις ελεύθερες ρίζες και προστατεύει την επιδερμίδα σας από την πρόωρη γύρανση. Επιπλέον, διαθέτει αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες, βοηθώντας τη μείωση των ερεθισμών, των κοκκινίλων και της ακμής. Το πράσινο τσάι είναι επίσης ένα εξαιρετικό φυσικό διουρητικό, βοηθώντας την αποβολή των τοξινών από τον οργανισμό, κάτι που συμβάλλει σε μια καθαρή και λαμπερή επιδερμίδα. Απολαύστε ένα ζεστό ή κρύο φλιτζάνι πράσινο τσάι μέσα στην ημέρα σας και επωφεληθείτε από όλα τα ωφέλη του. Μπορείτε επίσης να το χρησιμοποιήσετε και σαν τόνερ, απλώνοντας το απαλά στο πρόσωπό σας με ένα βαμβάκι. 7ο μυστικό. Όσοι αγαπούν τα γλυκά, σηκώστε τα χέρια ψηλά. Η γλυκοπατάτα δεν είναι μόνο νόστιμη, αλλά και εξαιρετικά ωφέλιμη για την επιδερμίδα σας. Το όμορφο πορτοκαλί της χρώμα οφείλεται στην παρουσία β-καροτίνης, ενός ισχυρού αντιοξυδωτικού που μετατρέπεται από τον οργανισμό μας σε βιταμίνη Α. Η βιταμίνη Α είναι απαραίτητη για την ανανέωση των κυττάρων και την παραγωγή κολαγόνου, καθιστώντας τη γλυκοπατάτα πολύτιμο σύμμαχο για μια λία, ελαστική και λαμπερή επιδερμίδα. Επιπλέον, η γλυκοπατάτα συμβάλλει στην ομοιόμορφη χρειά της επιδερμίδας και στη μείωση των δυσχρωμιών. Πέρα από τα ωφέλη για την επιδερμίδα, η γλυκοπατάτα είναι πλούσια σε φυτικές ίνες και απαραίτητα θρεπτικά συστατικά, καθιστώντας την μια ολοκληρωμένη τροφή για ένα υγιεινό διατροφικό πλάνο. Απολαύστε την ψητή με μπαχαρικά, σαν κρεμόδι πουρέ, μπγανίς, θρόνσες πατάτες, νκπέκτιες όπερ, ή τζόμπινγκνις μουίντσες. 8ο μυστικό. Ολοκληρώνουμε το γευστικό μας ταξίδι με τους ξηρούς καρπούς, πολύτιμους συμμάχους για μια υγιή και λαμπερή επιδερμίδα. Αμύγδαλα, καρύδια, κάσιους, πεκάν. Επιλέξτε την ποικιλία που σας αρέσει και απολαύστε τα ευεργετικά τους ωφέλη. Οι ξηροί καρποί είναι πλούσιοι σε απαραίτητα λιπαρά οξέα, ιδιαίτερα σε ω3 και ω6, τα οποία συμβάλλουν στην ενυδάτωση και την ελαστικότητα της επιδερμίδας. Αποτελούν επίσης εξαιρετική πηγή βιταμίνης Ε, ενός ισχυρού αντιοξυδωτικού που προστατεύει την επιδερμίδα από τις ελεύθερες ρίζες. Ο ψευδάργυρος που περιέχουν οι ξηροί καρποί ωφελεί επίσης την υγεία της επιδερμίδας, ρυθμίζοντας την παραγωγή σμίγματος και επιταχύνοντας την επούλωση. Με λίγα λόγια, οι ξηροί καρποί αποτελούν ένα θησαυρό ωφέλιον για μια υγιή και λαμπερή επιδερμίδα. Έχετε πάντα μαζί σας ξηρούς καρπούς για να ικανοποιήσετε την πείνα σας και να προσφέρετε στην επιδερμίδα σας μια νόστιμη λιχουδιά. Προσθέστε τους σε σαλάτες, γιαούρτι ή απολαύστε τους σκέτους για ένα νόστιμο και θρεπτικό σνακ. Αυτές ήταν οι 7 υπερτροφές για λαμπερή επιδερμίδα και υγιές σώμα. Εσείς ποιες από αυτές τις τροφές θα εντάξετε στο διαιτολόγιο σας? Γράψτε μου στα σχόλια, ανυπομονώ να μάθω ποια είναι η αγαπημένη σας. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, εγγραφείτε στο κανάλι για να μην χάνετε καμία ανάρτηση και το πιο σημαντικό, μοιραστείτε το με τους φίλους σας για να αποκτήσουν και εκείνη λαμπερή επιδερμίδα. Να θυμάστε, η ομορφιά πηγάζει από μέσα μας. Προσφέροντας στον οργανισμό σας υγιεινές και νόστιμες τροφές, θρέφετε την επιδερμίδα σας και την ευεξία σας. Φροντίστε λοιπόν τον εαυτό σας τόσο εσωτερικά όσο και εξωτερικά και αφήστε τη φυσική σας ομορφιά να λάμψει. Τώρα που γνωρίζετε τις 7 υπερτροφές για λαμπερή επιδερμίδα και υγιές σώμα, ποιες θα εντάξετε στην καθημερινότητά σας?